Έχει κοντά ποδάρια κλεισμένα. Και όσοι έχουν ένα πεθαμένο για μας, πέστε εσείς, οι άλλοι είναι γνήσιοι. Όταν παρουσιάζει κατάσταση με έναν ο οποίος είναι πεθαμένος, οι άλλοι 801 θεωρεί είναι γνήσιοι. Εμείς, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφες, θέλουμε από όλους εσάς να συμβάλλετε και εσείς δηλαδή, να εκλείψουν αυτά τα φαινόμενα. Δεν θεωρούμε ότι όλοι αυτοί που ψήφισαν δεν υπάρχουν. Υπάρχουν βεβαίως. Αλλά όμως, σε αυτό το συνέδριο βάζουμε θέμα το σωματείο αυτό να αποκλειστεί και στο επόμενο συνέδριο που θα ψήφουν πραγματική θηρορή να παρημένουν. Επίσης, αγαπητοί συνάδελφοι, θα βάλουμε και ένα άλλο. Δεν είναι σήμερα εδώ ένα μεγάλο σωματείο, 3 μεγάλα σωματεία. Δεν μπορούν να τους φέρουν εδώ τους αντιπροσώπους. Δεν θέλουν να τους φέρουν εδώ. Είναι τα σωματεία υπαλλήλων τροφίμων από τα σούπερ μάρκετ. Το σωματείο του Βερόπουλου, του Βασιλόπουλου, του Σκλαβενίτη, με γύρω στους 100 αντιπροσώπους, σχεδόν, όπου εκεί τι γίνεται, αγαπητοί συνάδελφοι. Όλοι οι αντιπρόσωποι που εκλέγονται είναι προϊστάμενοι διευθυντές και προσεπάρχες σε αυτό το σούπερ μάρκετ, πιέζονται στους εργαζόμενους πάνε και ψηφίζουν και εδώ έρχονται να εκπροσωπηθούν με τους εκπροσώπους της εργοδοσίας. Με αυτούς που τους αλλάζουν τις εργασιακές σχέσεις, που τους βάζουν 3 ώρα, 4 ώρα να δουλεύουν, με 300 ευρώ και με όλες αυτές τις άθλιες συνθήκες που δουλεύουν στα σούπερ μάρκετ. Είναι σοβαρό πολιτικό ζήτημα. Αυτό λοιπόν, αυτά τα σωματεία τα υπερασπίζεται ο συνδυασμός του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί και αυτοί έχουν κολεγές με το σούπερ μάρκετ, κολεγές. Έχουν υπογράψει τη σύμβαση με μείον έως και 18% για να μπορέσουν τα σούπερ μάρκετ να αντέξουν τον ανταγωνισμό και την κρίση και τους έχει αγκαλιάσει και τους υπερασπίζεται, δεν τους φέρνει εδώ και είναι ντροπή για το εργατικό κίνημα να έχει εκπροσώπους της εργοδοσίας εδώ και βέβαια όνειδος για αυτή την παράταξη που τους έχει στην αγκαλιά τους και θα τους έχει μεθαύριο έναν για να λιώσει τα αποτελέσματα, για να φτιάξει αποτέλεσμα, να έχει μια δύναμη κρούσης μέσα στο εργατικό κίνημα της εργοδοσίας που θα στέκεται εμπόδιο σε αποφάσεις υπεράσπισης των δικαιωμάτων των εργαζομένων συνολικά της Αθήνας. Εμείς λοιπόν θεωρούμε ότι είναι σοβαρό και πρέπει να βγάλουμε όλοι τα συμπεράσματά μας. Είναι σοβαρό θέμα η νομοποίηση. Βεβαίως δεν θεωρούμε ότι αυτοί οι αντιπρόσωποι δεν είναι γνήσιοι. Ψήφισαν οι εργαζόμενοι. Αλλά ψήφισαν με το φόβο της απόλυσης. Ψήφισαν τον διευθυντή τους. Ψήφισαν τον προϊστάμενό τους. Και όταν πήγε η ΔΑΣ να κατεβάσει ψηφοδέλτιο, το απέκλεισαν. Αυτή είναι, αγαπητοί συνάδελφοι, η αριστερή παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ, η παράταξη της διαχείρισης που ετοιμάζεται να διαδεχτεί την πάσχη στον κυβερνητικό και εργοδοτικό συνδικαλισμό. Το κρατικό σωματείο ότι έχουν ψηφίσει, παράδειγμα, έχουν τυπλοψηφίσει 15 συνάδελφοι από το σωματείο της L'Oréal, 4 της Βέλα και άλλοι συνάδελφοι. Στο σωματείο χρηματοπιστωτικού το ίδιο, συνάδελφοι που έχουν ψηφίσει σε τράπεζες έχουν ψηφίσει και αυτό το σωματείο. Στο σωματείο των τροφίμων, ποτών και γάλακτος έχουμε και ονομαστικές καταστάσεις όπου αποδεικνύεται ότι μεταξύ επιχειρησιακών σωματείων και κλαδικών έχουμε διπλοψηφίες οι οποίες αφαιρούν έδρες, διότι τα προηγούμενα που σας είπα δεν αφαιρούν έδρες, αλλά υπάρχουν ονόματα, τα ίδια ονόματα που έχουν ψηφίσει και στα κλαδικά και στα επιχειρησιακά. Έχουμε ας πούμε παράδειγμα.
25 διπλοψηφίσαντες στο κρατικό σωματείο επιστημισμού τουρισμού, οι οποίοι έχουν διπλοψηφίσει και στο σωματείο της Φράγκε. 10 από την Πέστη, 23 από την Εύγα. Και σας λέω ότι αυτές οι 4 περιπτώσεις τελευταίες αλλάζουν τη σύνθεση των συνέδρων και των αντιπροσώπων. Έχουμε επίσης από ξενοδοχεία το Χίλτον, το Κάραβελ, το Λαγονίσι, την Τερκοντινέρα με ονόματα, πατρόνυμα και αριθμούς βιβλιαρίων που συμβαίνει αυτό το πράγμα. Αυτό υποδηλώνει, τα οποία όλα αυτά τα στοιχεία θα καταδώσουμε στο πεδίο ονομαστικά, ότι εδώ πάει να γίνει μια νόθευση του αποτελέσματος. Και την ίδια στιγμή που γίνεται αυτό, αγαπητοί συνάδελφοι, στο τελευταίο Διοικητικό Συμβούλιο, για λόγους ότι καθυστέρησαν να φέρουν τα χαρτιά τους, δηλαδή τα φέρανε την ώρα που συνεδριάζανε, το σωματείο της Citibank και ένα καινούργιο σωματείο το οποίο το είχε ήδη η Οργανική Επιτροπή από τα άτυπα πολυκαταστήματα, δεν είχαν κανένα πρόβλημα στο να γραφούν, αποφάσισε κατά πλειοψηφία το ΔΣ ότι δεν θα γραφτούν. Καταλαβαίνετε ότι εδώ υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Και εμείς θέτουμε καταρχήν το πολιτικό πρόβλημα και θέτουμε και ένα πρόβλημα ότι ανάμεσα στους διπλοψηφίσταντες είναι και μέλη παρατάξεων και γενικά μέλη παρατάξεων. Συνάδελφοι, αντιστρέφω αυτό που είπε ο γραμματέας, το οποίο λέει, βρήκαμε έναν πεθαμένο να το βρούμε, ποιος είναι αυτός εκεί, οι άλλοι υπάρχουν υποψηφίες, να έρθουν στο σωματείο μας θα δώσει όλα αυτά να αποκλείσουμε εφόσον αποκλείεται. Όποιος σύνεδρος έχει υποψηφίσει, αν ο αριθμός αυτός μας το αποκλείει, αλλά θα δούμε για όλα τα σωματεία. Δεν μπορούμε να το βλέπουμε για μερικά σωματεία και έτσι μας βολεύει. Εάν δεν πάρουμε αποφάσεις στο συνέδριο αυτό, όπου θα ξεκαθαρίσουμε με τις προτάσεις που είπαμε προηγουμένως τα μητρώα και τα σωματεία, νομίζω ότι θα έχουμε συνεχές ένα πρόβλημα, ότι θα... Στις διαπιστώσεις οι οποίες εκφράστηκαν και πριν για τη διαδικασία νομιμοποίησης αντιπροσώπων, διαφέρεται ξεκάθαρα και η φοβερή αποστήγηση που υπάρχει από το επίσημο συνδικαλιστικό κίνημα και την έκφραση που θα έπρεπε να έχει σε σχέση με τις αγωνίες σήμερα των εργαζομένων, του κόσμου της δουλειάς κτλ. Φαίνεται έκδηλα και από την απομασικοποίηση των συνδικάτων σε σχέση με το κατά πόσο μπορούσαν να συμβάλλουν στη δράση των ανέργων όλου αυτού του τεράστιου και εκρηκτικού δυναμικού μέσα στην κοινωνία, το οποίο δεν μπορεί να βρει σήμερα έκφραση στα επίσημα συνδικάτα, και μέσα από αυτή τη διαδικασία νομιμοποίησης των αντιπροσώπων είναι έκδηλη ο διαχωρισμός που υπάρχει μεταξύ των κομματιών αυτών και του επίσημου συνδικαλισμού. Θεωρούμε ότι είναι σοβαρότατο το ζήτημα του αποκλεισμού του Συλλόγου Εργαζομένων στα Φροντιστήρια Καθηγητών, απόφαση η οποία πάρθηκε στην τελευταία συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΚΑ την Τετάρτη με αστείες προφάσεις, στη βάση ότι το σωματείο δεν είναι νομιμοποιημένο λόγω του ότι δεν έκανε εκλογές το 2012, ενώ από τη μεριά της διοίκησης του σωματείου είχε εκφραστεί αυτό γραπτός και προφορικός λόγω της στοχοποίησης του συγκεκριμένου σωματείου από εργοδοτικούς και άλλους κύκλους μέσα στο 2012, όπου κατόρθωσαν μέσω μιας ιστοσελίδας να στοχοποιήσουν τα μέλη της διοίκησης, τα μέλη του σωματείου αυτού που οι αγωνιζόμενοι τέλος πάντων συνάδελφοι εκεί πέρα έχουν στοχοποιηθεί από μια σειρά εργοδοτών, απολύοντάς τους, στοχοποιώντας τους μέσα από όλες αυτές τις ιστοσελίδες κτλ. Και θεωρούμε ότι είναι κρίσιμο και από τη μεριά των δυνάμεων που αναφέρονται σε μια ταξική ανασκιώτηση του κινήματος, το ότι βάλανε και αυτή τη θετική τους ψήφο απέναντι σε αυτόν τον αποκλεισμό. Θεωρούμε ότι θα πρέπει πρώτον να παρέμβει ο πρόεδρος του συγκεκριμένου σωματείου, του συγκεκριμένου συλλόγου, εδώ προκειμένου να εκθέσει το ζήτημα έτσι όπως έχει, και δεύτερον θεωρούμε ότι είναι υπόθεση του σώματος να νομιμοποιήσει ή όχι αυτή την ευαίσθητη απόφαση που πάρθηκε από την πλειοψηφία της διοίκησης του Εργατικού Κέντρου Αθηνών. Οπότε θεωρούμε ότι πρέπει να ανέβει στο βήμα ο πρόεδρος του συλλόγου στα φροντιστήρια καθηγητών, ο Διονύσης Απάτης, να εκθέσει τα ζητήματα έτσι όπως έχουν.
Και το ζητάμε για το Προεδρείο. Πολύ σημαντική σε κάθε συνέδριο, όπως και στο σημερινό συνέδριο. Στην πραγματικότητα, οι καταγγελίες που ακούμε εδώ, τα στοιχεία που υπάρχουν για την όθηση των συσχετισμών των αντιπροσώπων είναι πολύ σημαντικά και επιβεβαιώνουν και υπογραμμίζουν μια εικόνα εκφυλισμού που υπάρχει σήμερα στα δευτεροβάθμια όργανα του συνδικαλιστικού κινήματος. Με αφορμή την προηγούμενη τοποθέτηση που έγινε για την περίπτωση του αποκλεισμού του ΣΕΦ, ενός πολύ μαχητικού σωματείου, ενός σωματείου που δίνει με συνέπεια τη μάχη απέναντι στην εργοδοσία και μάλιστα με το πρόσχημα και τη φθηνή δικαιολογία ότι το ζήτημα είναι τυπικό και ότι δεν μπορεί να υπάρχουν εξαιρέσεις ανάμεσα στα σωματεία, από τη μεριά μας θέλουμε να αναφερθούμε ακόμα σε ένα άλλο πολύ σοβαρό ζήτημα που υπάρχει σε μια σειρά σωματεία, κυρίως τον ΔΕΚΟ αλλά και άλλα. Αφορά το ζήτημα της ψήφου διαλληλογραφίας, της επιστολικής ψήφου, που κατά τη γνώμη μας είναι απαράδεκτο να υπάρχει στο συνδικαλιστικό κίνημα. Ο σύλλογος μας συμμετέχει στις διαδικασίες του ΕΚΑ τα τελευταία 30 χρόνια ανελιπώς. Μέχρι και το 1996 συνάδελφοι διατηρούσαν γραφεία στο κτίριο του ΕΚΑ. Δεν ξέρω αν το γνωρίζει το Πρόεδρο, αυτό το θυμάται. Ο Σύλλογος Εργαζόμενων Σταυροστών Καθηγητών, συνάδελφοι και συνάδελφοι, παρότι είναι ένα μικρό σχετικά σωματείο, δίνει όλα τα τελευταία χρόνια πολύ μεγάλες μάχες. Με ηρωικό τρόπο θα μπορούσα να πω και να το υποστηρίξω αυτό, σε ένα χώρο δουλειάς, ο οποίος είναι από τους πιο μαύρους χώρους στον ιδιωτικό τομέα. Μαύρη εργασία, καταστρατήγηση συλλογικής σύμβασης εργασίας, την οποία υπερασπιζόμαστε με πολύ μεγάλο αγώνα, και για όλους τους συνδικαλιζόμενους εκπροσώπους του σωματείου, όλοι αυτοί οι αγώνες σημαίνουν μαύρες λίστες, απολύσεις, ανεργία. Ακούστε συνάδελφοι και συνάδελφοι. Εγώ ανήκω σε ένα συγκεκριμένο πολιτικό χώρο και παλεύω μέσα από τις γραμμές του, όπως και πάρα πολλοί από εσάς, για την ταξική ανασυγκρότηση του κρατικού κινήματος. Σήμερα όμως, σε αυτό το βήμα εδώ, μιλάω ως εκλεγμένος αντιπρόσωπος του κλάδου των αγωνιζόμενων καθηγητών στα φροντιστήρια μέσης εκπαίδευσης. Και έτσι θέλω να σκεφτείτε κι εσείς στην απόφαση που θα σας καλέσουμε να πάρετε, να αρθεί αυτή η απαράδεκτη απόφαση κατά την άποψή μας, που έγινε στις 22 Μάη από το Ειδικό Συμβούλιο του ΕΚΑ, να μην συμμετέχει, να απορριφθεί δηλαδή η συμμετοχή του ΣΕΦ στο συνέδριο, στο 28ο συνέδριο του ΕΚΑ. Το Σεπτέμβριο του 2012, συνάδελφοι, φτιάχτηκε ένα site στο διαδίκτυο με όνομα Anti-SEF Grosse Lüge. Το Grosse Lüge, για όσους δεν γνωρίζουν γερμανικά, σημαίνει το μεγάλο ψέμα. Είναι παρμένο από το βιβλίο του Χίτλερ ο Αγώνα. Σε αυτό το site, συναδέλφοι και συνάδελφοι, στοχοποιήθηκαν με φωτογραφίες, τηλέφωνα, κινητά, διευθύνσεις, όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΣΕΦ. Αναρτήθηκαν στο διαδίκτυο οι παρατάξεις και τα ψηφοδέλτια. Αναρτήθηκαν στο διαδίκτυο με σφραγίδα του Πρωτοδικείου Αθηνών για να δείξουν αυτοί οι μηχανισμοί που ανάρτησαν αυτά τα στοιχεία στο διαδίκτυο την αξιοπιστία τους. Με σφραγίδα του Πρωτοδικείου Αθηνών, λοιπόν, μαζί με τις συνολικές λίστες και τα μητρώα των εργαζομένων στο κλάδο και όλα τα μέλη των συνδικαλιζόμενων εργαζόμενων. Αυτό σημαίνει μαύρες λίστες για όλους τους εργοδότες στα φροντιστήρια μέσης εκπαίδευσης, για να γνωρίζουν ποιους θα προσλαμβάνουν και ποιους θα απολύουν. Και μην ξεχνάτε, συναδέλφοι και συνάδελφοι, ο Σύλλογος των Εργαζόμενων στα Φροντιστήρια Καθηγητών έχει συμβάσει ορισμένου χρόνου. Είμαστε ίσως ο μοναδικός κλάδος στον ειδικό τομέα με τις περισσότερες απολύσεις στον εργασιακό μας βίο. Αν θα πάρουμε ποτέ σύνταξη, δεν θα πάρουμε ποτέ. Λόγω της μαύρης εργασίας, που έλεγα, και της έλλειψης των ενσύμων. Αμέσως το σωματείο κινήθηκε. Ναι, συνάδελφε. Επειδή όμως είναι σοβαρό θέμα, το μισό Διοικητικό Συμβούλιο είναι απολυμμένο αυτή τη στιγμή, είναι σε μαύρες λίστες, δεν μπορεί να βρει δουλειά.
και οι 3 μόνο σύνεδροι που έβγαλαν εκλογές το 2011 του ΣΕΠ δεν νομίζω ότι μπορεί να αλλάξει τους σχετισμούς, άρα μην φοβόμαστε γι' αυτό. Εντάξει, οι συνάδελφοι αυτοί που έχουν εκλεγεί ως σύνεδροι στο συνέδριο είναι απολυμμένοι και δεν μπορούν να βγουν για τις εμάδες λίστες. Άσε να ενημερώσω το σώμα, γιατί εμείς θα ζητήσουμε, εκτός από το να τοποθετηθεί το σώμα για τη συμμετοχή του σωματείου στο συνέδριο, θα ζητήσουμε να πάρει θέση το ΕΚΑ απέναντι σε αυτά που γίνονται, γιατί η μάχη που δίνει το σωματείο είναι μάχη όλων των σωματείων του ειδικού τομέα. Το ίδιο θα γίνει και με τα άλλα σωματεία αύριο μεθαύριο. Γιατί αυτό που θέλουν να κάνουν οι τρόικες και τα μνημόνια τους είναι ακόμα και η λέξη συνδικαλισμός να είναι απαγορευμένη. Και αυτό θα πρέπει να το παλέψουμε σήμερα εδώ. Να μην ξεχνάμε ότι αυτό εδώ είναι το συνέδριο του Εργατικού Κέντρου Αθήνας. Είναι θλιβερό αυτή τη στιγμή. Αντί να συζητάμε για τις μάχες που δίνουν τα σωματεία, για τις μάχες που δίνουν οι αγωνιζόμενοι εργαζόμενοι, ο εργαζόμενος λαός και οι άνεργοι, για το πώς θα αντιμετωπίσουμε τη λέλαπα, το μνημονίο, τις τρόικες, την εξαθλίωση των εργασιακών μεσαίωνα, να συζητάμε αν ο ΣΕΦ πρέπει ή δεν πρέπει να συμμετέχει στο συνέδριο. Τον Οκτώβριο του 2012 το Πρωτοδικείο Αθηνών διέταξε πειθαρχικό έλεγχο για να ελέγξει αν οι υπάλληλοι του Πρωτοδικείου είναι εμπνευσμένοι σε αυτή την ιστορία. Ακόμα και σήμερα δεν υπάρχει έκδοση πορίσματος από το πειθαρχικό έλεγχο του Πρωτοδικείου Αθηνών. Καταλαβαίνουμε για τι θέμα μιλάμε. Πώς θα μπορούσε ο ΣΕΦ να κάνει εκλογές το 2012 ενώ είναι όμιλος αυτής της εργοδοτικής, χαφιέτικης, φασιστικής καθεστωτικής τρομοκρατίας. Ο ΣΕΦ είναι από τα ελάχιστα πρωτοβάθμια σωματεία του ειδικού τομέα, συνάδελφοι, και πέστε ποιοι είναι εδώ, ποια σωματεία εδώ κάνουν εκλογές κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο κάνουμε εκλογές. Η μοναδική φορά που δεν κάναμε εκλογές ήταν το 2012. Και γι' αυτό το λόγο μας απορρίψανε από το συνέδριο. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, ζητάμε από το Προεδρείο και από το Ειδικό Συμβούλιο του ΕΚΑ να ξανασκεφτούν την απόφαση που πήραν στις 22 Μάη. Εξάλλου θυμάμαι πάρα πολύ καλά ότι τις ενημερώσεις που έκανα και στην Οργανωτική Επιτροπή και στο Ειδικό Συμβούλιο, όλοι οι συνάδελφοι από όλες τις παρατάξεις συμφώνησαν ότι υπάρχει τεράστιο πολιτικό ζήτημα με την υπόθεση ΣΕΦ. Πώς θα αλλάξαν γνώμη μετά από μερικές μέρες, τι έγινε? Νομίζω ότι ολοκληρώθηκε. Λοιπόν, συνάδελφοι, να κάνουμε ένα συνέδριο πραγματικό, συνέδριο ταξικής ανασυγκρότησης του εργατικού κινήματος και με ταξική ενότητα να αντιμετωπίσουμε τον εργασιακό, κοινωνικό και πολιτικό μεσαίωνα που θέλουν να μας επιβάλλουν οι τρόικες και τα μνημόνια τους. Σας καλούμε τώρα, πέρα από κομματικές και γραφειοκρατικές επιδιώξεις και μεθοδεύσεις, συνάδελφοι, να ψηφίσετε με το χέρι στην καρδιά, να ψηφίσετε με ταξική συντήρηση.